à tous, merci d'être parmi nous. Pour répondre à vos questions sur cette première table ronde sur les études en France et le marché du travail en Grèce, nous avons réuni les meilleurs spécialistes du marché de l'emploi. Εγώ θα σας μιλήσω για τη σύνταξη του βιογραφικού σημειώματος και τη συνοδευτική επιστολή, που είναι δύο πολύ σημαντικά εργαλεία που θα πρέπει να τα χειριστώ με μεγάλη προσοχή, να τα έχω έτοιμα και να μπορώ κατά περίπτωση να τα στείλω πάρα πολύ γρήγορα εκεί όπου υπάρχει μία θέση εργασίας, είτε μία θέση που ήδη έχει βγει στον αέρα, είτε μία θέση που πιστεύω ότι θα μπορούσε να ανοίξει. Πάρα πολλοί κινούνται στην αγορά και στην επιλογή μερικές φορές των σπουδών τους και στην αξιοποίηση των σπουδών τους όταν αναζητούν είτε την πρώτη είτε τη δεύτερη εργασία, θέση εργασίας τους, εστιάζοντας πάρα πολύ στο τι υπάρχει. Το οποίο, μιας και μιλήσαμε πριν και νωρίτερα για λάθη, είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να τονίσω στο ενδιαφέρον. Το πιο σημαντικό είναι να ξεκινάτε πράγματι από το τι θέλετε πραγματικά. Καταρχάς, να ξέρετε ότι ένα περίπου 15% των θέσεων διαχειρίζονται από εταιρείες τελέχωσης αναζήτησης εργασιών. Ένα άλλο σημαντικό ποσοστό είναι αυτό στο οποίο αναφέρομαι ως διερεύνηση. Αναφέρθηκε νωρίτερα και πάλι η κυρία Παπαλεξανδρή ότι μπορεί να στέλνετε το βιογραφικό σας σε μια εταιρεία η οποία δεν έχει βάλει αγγελία. Ακριβώς αυτό. Ce que je vais vous présenter, c'est une formule qui a été mise en place donc en France pour permettre à des jeunes Européens d'avoir une formation pratique dans des entreprises à l'international pendant une durée limitée, qui permet de faire le lien en fait entre les études théoriques en université ou en école, et puis ensuite le marché du travail et l'attente donc des entreprises. Donc qu'est-ce que c'est le VIE, le volontariat international en entreprise? Donc c'est une période de formation professionnelle et ça permet donc d'envoyer des jeunes en formation, quel que soit le niveau de qualification. Alors en règle générale, on retrouve dans cette formule beaucoup d'ingénieurs, beaucoup de gens qui ont fait des études supérieures, mais on a également des gens qui partent dans des groupes hôteliers avec une expertise en boulangerie, par exemple, pour former des équipes à l'étranger. Είναι πάρα πολύ σημαντικό παράλληλα με τις σπουδές να εργάζεστε για να έχετε μια καλύτερη εξέλιξη και πιο άμεση εξέλιξη όταν ουσιαστικά τελειώνετε και το μεταπτυχιακό σας. Και εγώ καθ' όλη τη διάρκεια του πανεπιστημίου και λόγω των απεργιών που έχει το Ελληνικό Πανεπιστήμιο όλη την ώρα, δούλευα παράλληλα σε πάρα πολλές εταιρείες και ως πρακτική εξάσκηση και σαν βοηθός, οπότε με βοήθησε πάρα πολύ αυτό και είναι πραγματικά ό,τι καλύτερα μπορείτε να κάνετε. Βρήκα ότι το αντικείμενο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας με ενδιέφερε αρκετά, οπότε αποφάσισα να εξειδικεύσω λίγο περισσότερο τις σπουδές μου πάνω στο αντικείμενο αυτό και να βρω ένα μάστερ που ταιριάζει. Και φυσικά δεν σκέφτηκα να πάω σε καμία άλλη χώρα. Ήθελα να γυρίσω στη Γαλλία. Οι σπουδές σε ένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού οπωσδήποτε προσφέρουν σε ένα βιογραφικό σημείωμα, θα έλεγα, πάρα πολλά. Πρώτα απ' όλα γιατί δείχνουν ότι ο υποψήφιος ήταν ανοιχτός σε κάποιες καινούργιες εμπειρίες. Δείχνουν ότι ο υποψήφιος τόλμησε να βγει από την σιγουριά της χώρας του. Ο υποψήφιος ήρθε σε επαφή με ένα ευρύτατο κοινό, γιατί συνήθως όταν πάει κανείς στο εξωτερικό θα έρθει σε επαφή με ανθρώπους από όλες τις χώρες. Καλησπέρα σε όλους σας. Χαίρομαι που είμαι εδώ απόψε μαζί σας και θα μοιραστώ τις ανησυχίες σας για το μέλλον σας. Είμαι επικεφαλής της Μονάδας Επιλογής, Εκπαίδευσης και Ανάπτυξης στην Εμπορική Τράπεζα και θα ήθελα πραγματικά να επαναληφθείτε την παρουσία μας όλων εδώ για να σας λύσουμε όσο περισσότερες απορίες μπορούμε για τις επιλογές που καλείστε άμεσα να κάνετε σε σχέση με την επιλογή για την εξέλιξη της καριέρας σας. Είμαι Διευθυντής Ανθρώπινου Δυναμικού της BIC. Είναι γαλλική εταιρεία, τη γνωρίζετε φαντάζομαι όλοι σας. Είμαι εδώ και με μια δεύτερη ιδιότητα. Είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου Στελεχών Ανθρώπινου Δυναμικού Ελλάδος. Οπότε θα χαρώ πάρα πολύ να απαντήσω σε οποιασδήποτε ερωτήσεις και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον κομμάτι της σημερινής κουβέντας. Ξεκίνησα την επαγγελματική μου καριέρα το 1967 στο αλουμίνιο της Ελλάδος, όταν γινόταν η κατασκευή της επέκτασης του αλουμινίου και ήμουν προσωπάρχης, γι' αυτό και με τα θέματα του ανθρώπινου δυναμικού έχω πολύ μεγάλη σχέση.
Je vais vous parler de Thales, évidemment. Alors Thales est un groupe français, un grand groupe français, qui est un des premiers groupes dans le monde dans le domaine des très hautes technologies. Nous sommes dans le domaine de la défense, dans le domaine de la sécurité, dans le domaine de l'aéronautique, effectivement, de l'espace, du transport. Tout ça pour vous dire que nous sommes un grand groupe extrêmement diversifié, dans lequel on peut trouver des sujets qui peuvent intéresser dans des domaines très, très différents. En quoi un curriculum vitae ou avec un parcours d'études en France peut-elle intéresser une entreprise française installée en Grèce aujourd'hui? Est-ce que ça l'intéresse plus qu'un autre CV? Μπορώ να πω ότι μεταξύ δύο CV, εάν κάποιο είχε και γαλλικά, ήταν οπωσδήποτε ένα συν. Η απόδειξη είναι ότι αυτή, γιατί δεν μπορούσαμε να βρούμε πάντες και σε όλες τις ειδικότητες κάποιον να ξέρει γαλλικά, και αυτοί που δεν ξέρουν τους στέλναμε να μάθουν. Και το προσωπικό το οποίο δεν ήξερε καθόλου γαλλικά, απλό προσωπικό της εταιρείας, τους κάναμε μάθημα γαλλικών με το Ινστιτούτο ή με άλλες σχολές. Θεωρώ ότι καλύτερα είναι να κάνεις μεταπτυχιακό αμέσως. Αυτή είναι η άποψη δική μου, από την προσωπική μου εμπειρία μιλάω. Γιατί είναι η ηλικία τέτοια που αποφάσισες και έχεις μια συνέχεια στα θεωρητικά σου μαθήματα, που είναι πολύ σημαντικό αυτή η συνέχεια. Θεωρώ μάλιστα ότι θα ήταν καλύτερο να κάνεις το μεταπτυχιακό πριν το στρατό. Ναι, αν μπορούσες. Τι κοιτάμε πρώτα σε ένα βιογραφικό όταν αναζητάμε προσωπικό? Σίγουρα κοιτάμε την συνέχεια και την συνέπεια του εκπαιδευτικού background που υπάρχει και έχει ο υποψήφιος σε σχέση με τη θέση με την οποία θέλουμε να τον ταιριάξουμε. Κάποιοι υποψήφοι θεωρούν, κάποιος τους έχει πει, ότι είναι καλύτερα να μην αναφέρουν αυτές τις απλές καθημερινές δουλειές που όμως πάντα στο ξεκίνημα της καριέρας μας δίνουν μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, μας κάνουν να είμαστε πολύ ρεαλιστές, πολύ πρακτικοί. Δουλειές όπως λέγατε πριν, σερβιτόροι, πολιτές. Και κάποιος τους είπε δεν πρέπει να το αναφέρουν, δεν το αναφέρουν. Όταν αυτό βγαίνει μέσα από κάποια συνέντευξη, για μας προσωπικά είναι πάρα πολύ θετικό. Αυτό που έχει σημασία σε έναν νέο, αυτό που κοιτάω πάντοτε δηλαδή στα βιογραφικά των νέων, είναι η ειλικρίνεια. Δηλαδή να μην τραπεί να πει οτιδήποτε έχει κάνει. Και επίσης το δεύτερο, το να ξέρει να δώσει αυτό που τον ενδιαφέρει. Je remercie l'ensemble de l'assistance et l'ensemble des participants pour toutes les questions que vous avez posées et pour le temps que vous avez accepté de passer un vendredi en début de soirée à l'Institut français sur les questions d'emploi et des jeunes et des étudiants de France. Merci.